Α, 14-27 έχω, Είμαστε έτοιμοι. Ναι, ναι. Μαρινάκη Δημήτρη, θα σου πω στην Καλυθέα, θα κάνω το μόνο δύο, βάζω και το β'. Τα κιλά. 10. Ναι. 5. 20 η μπάρα. Εντάξει, εδώ τα ίδια. 10 πάλι. Εδώ. Ναι. 5. 5. Εντάξει, δεν φαίνεται, αλλά 5 είναι. Και 20 μπάρα. Εντάξει, το ίδιο είναι. Και εδώ είναι 15 μπάρα. Ναι. Και 5 τα κιλά. Ναι, οκ, και εκεί το ίδιο, παιδιά. Μηδέν θερμίδες. Ωραία. Λοιπόν, έλα πιάσου γιατί έχω 14-27 όλο υλικό, Άντε ρε. Αλλά 13 λεπτά.
Έχεις ακόμα. Μην πέσεις. Μην πέφτεις, μην πέφτεις. Ούτε στα 10 θα πέσεις, ούτε στα 10. Έλα. Έλα, πάμε. Έχεις ακόμα, πάμε. Έχεις. Πάμε, πάμε πάλι, πάμε. Άντε, πάμε. Keeping Καλαμάτας, έλα, μπες! Πάλι ρε. Keeping ρε. Keeping καλό, keeping. Άστο. 31 έχεις, πάμε. 33. Ναι. Πάμε ρε. Πάλι. Ωραία. Πάμε. 5 ακόμα. 4. 39. Έλα. Έλα, έχεις 4 λεπτά. Ξανά, ας την μπάρα. Αυτό εκεί τρία βάλε. Έλα, πιάσου το. Άντε ρε. Έλα, Καλαμάτας. Να ξεκουραστείς λίγο, πάμε. Άντε ρε. Έλα, έτσι λίγο το πόδι σου. Πάμε. Αλλά 12, πάμε, μην είναι κοντά. Έλα, 12 έμεινα. Μην τα σπάσω. Ξανά, μην είναι κοντά. 14, πάμε. Πάμε τώρα, πάμε, πίεσε. 15, μην είναι κοντά. 16, πάμε. 17, πάμε. Δώσε λίγο μύτες ώμους ρε. 18. Πάμε. 18, πάμε. 6 είναι, πάμε. 19, πάμε ρε.
είναι. 21, πάμε, πέτα, ξαναμπες. Μπες. Μπες ρε καλά ρε. Μπες. 22. Πάμε ρε. Έλα, ούτε 20. Άντε ρε. Μαζί όλα. Καλά μήτες όμως, άντε πάμε. Τους αγώνες σου γίνεις. 23. Ένα. Πάμε. Κάτω. Μπες. Πιάστη. Ωραία, άμα τα κάνεις 5-5, πες γρήγορα. Άντε ρε! Δύο λεπτά. Πάμε ρε, δώσε ρε, κάνε τζέρκ ρε. Έχεις, μην πετάξεις, έχεις τα τζέρκ. Έχεις κι άλλα. Πες ξανά ρε, ξανά. Πάμε ρε, κάνε τζέρκ. Μπες. Τζέρκ. Έχεις, μην πετάξεις. Ρε, κράτα λίγο ρε μαλάκα και κάνε. Ξανά, μπες! Τζέρ, καλά! Δώσε πόδι ρε! Λοιπόν, μπες και δεν πετάς! Πόδι!